Λοιπόν, ένα θεραπευτικό κομμάτι, έτσι δεν το ξέρω. Λοιπόν, με το 3 που θα σου πω, μου παίρνει μια βαθιά μασούλα, οκ. 1, 2, 3, πάρε. Εγώ σήμερα. Το έχουμε. Πώς νιώθετε? Τέλεια. Λοιπόν, οι τρυπουλές σου βγαίνουν καθώς σκοπτή φόβο, δηλαδή. Το μόνο που μένει είναι να περάσουμε το σκουλέρι μας. Πάρουμε μια ανάσα. Βαρύκουμε μέσα. Πήγε και το φλαράκι. Κάτι τώρα είναι το δύσκολο κομμάτι του δικό μου να τη δώσω την πύλια. Ξέρω. Ξέρω πατέρα μου στα βίντεο για να βιώσετε. Τώρα δεν σου πονάω. Όχι, δεν πονάω. Το έχουμε. Καλές. Έχει ανέβει YouTube. Στο YouTube δεν θα το δω πολύ, δεν βάζω. Θέλει να παίζει like. Ξέρω, είναι κανείς κόσμος να σου κάνω τώρα. Πω κουμπάς και ευχαριστούμε. Ένα σε εδώ. Ένα μαγιονές βάλει στα φόλου. Να σου βάλω το σημαδάκι μόνο. Με γεια.